Κάνει διακριτικό. Ναι, καλά. Ποιος είναι? Σπύρος Ζήκιος. Σπύρος. Ναι. Πολύ χρόνος. Thank you. Ευχαριστώ πολύ. Να ζήσει την ενεργητική σας. Έχω πολλά πασά μου. Στην υγεία του Γιάννη. Τα 37 είναι μάγκες, πάμε να φύγουμε. Καλημέρα. Ναι. Γιατί είναι 40, δεν φύγαμε. Κατάλαβε. Μας χορηδεύει κιόλας ρε μάνα. Πάμε ρε, φεύγουμε. Να βάλω και μια βενζίνη στο σελ και μπούλους. Πώς θα βλέπεις? Εγώ αδερφέ είχα μείνει σε άλλα πλάνα, 9 η ώρα εδώ πέρα, 9:30 να φεύγουμε. 9:30 εδώ. Ναι, όλοι. Καλημέρες. Τα χωρίσαμε. Η αλήθεια είναι ότι το content θα είναι σε αυτό το αμάξι. Θα μπορούμε να είμαστε και 4-2. Όχι ρε. Αλλά θα πέφτει το Ναι, vibe. οι ομαδούλες μπορούν να αλλάξουν κιόλας. Τι, πάμε λίγο. Α, οκ. Δηλαδή ήταν pop κανονικό. Ένα αμάξι φίλε. Πάλι Είστε κι άλλοι άλλος μέσα στο αμάξι. Γιατί δεν φοράτε τις ώρες ισχυρία από πίσω? πίσω κάτω. Τι είναι αυτά τα πράγματα, δεν οδηγούμε και τραβάμε βίντεο. Γιατί δεν οδηγάω? Ναι, αλλά είσαι παρασυνοδηγός. Πρέπει να έχετε και εσείς τόνο. Ναράκι, έχει μπει νερό στο καρμπιρατέρ. Όχι. Μάλακα, 4 ρόδες. Τι τις κάνουν 4 ρόδες? Αστείο. Να προσέχεις. Πάω στο πλήρωμά μου. Να προσέχεις. Κάνε μας ένα update γιατί δεν έχουμε τίποτα. Update από πότε? Γενικά, πού πάμε, τι κάνουμε, ποιοι είμαστε. Εντάξει. Είμαστε μια παρέα από το νηπιαγωγείο και φτάσαμε εδώ που φτάσαμε για να πάμε να εορτάσουμε και τον νέο έτος και τον Άγιο Βασίλη και τον φίλο μας που γιορτάζει και η γενέθλια και θα πάμε μια βόλτα έτσι πρωινή γιατί είμαστε πρωινοί τύποι, φαίνεται. Και θα πάμε κάπου όμορφα, δεν ξέρω τι θα πάμε, δεν μου έχουν πει, δεν θέλω και να ξέρω. Α, εσύ δεν ξέρεις. Και θα πάμε να φάμε και να ρεμβάσουμε τη φύση και τα γειτονικά χωριά της Εκατερίνης. Α, η Κατερίνη ξέρει. Είδες που ήξερα τελικά? Did she make you cry, make you break down, shatter your illusions of love? And is it over now? Do you know how? Pick up the pieces and go home. Η ώρα είναι 10:59, Χρήστε.
και οδεύουμε κανονικά στον προορισμό μας. Δεν έχουμε συναντήσει κανένα εμπόδιο μέχρι τώρα, αλλά πιστεύω ότι σε καμία ωρίτσα θα φτάσουμε. Οι άλλοι είναι πίσω μας, γιατί εμείς είμαστε πολύ καλύτεροι. Και αυτό, περνάει πάρα πολύ ευχάριστα η βόλτα μας και τα λέμε όταν φτάσουμε. Εγώ έχω να πω ότι είναι πολύ ωραία ημέρα. Έχουμε εδώ πάρα πολύ ωραία θέα τον Όλυμπο, χιονισμένο, χειμωνιάτικο. Ο δρόμος εδώ τώρα μας βγάζει λίγο εκτός, αλλά θα φτάσουμε στην ώρα. Did she make you cry, make you break down, shatter your illusions of love? Is it over now? Do you know how? Pick up the pieces and go home. Did she make you cry, make you break down, shatter your... Ναι, αυτός είναι ο νέος Παντελήμωνος και πρέπει να περάσουμε από εδώ πέρα για να πάμε στον παλιό Παντελήμωνα. Εμείς πάμε στον παλιό Παντελήμωνα. Πού είμαστε ρε? Είμαστε παλαιό Παντελήμωνα. Don't do this, don't do that, do this, do that. Νοοτροπία ρε μπακ. Ρε μαλάκα, δεν παίζει να έχουν κάνει αυτό. Οι υπόλοιποι πού είναι? Πώς γίνεται το κολοάμαξος πάλι να βρει και να παρκάρεις εδώ? Φτάσαμε. Άμα μπλέξεις με τους ηλίθους έτσι. Τι ρε? Στα μέσα της Δεν Δεν διαδρομής, φταίει ρε μαλάκι το παιδί, δεν φταίει το παιδί. Τι έγινε? στα μέσα της διαδρομής ξενερώσαμε και είπαμε να γυρίσουμε Θεσσαλονίκη. Αλλά μετά τους λέω έλα όχι πάνε τα παιδιά τώρα, ας μην τους ακολουθήσουμε τώρα. Και ξαναγυρίσαμε. Σας κάναμε τη χάρη. Γιατί όμως? Δεν ξέρω ρε φίλε, το GPS έκανε κάτι περίεργα και εγώ δεν έβλεπα. Έβλεπα το μπλε μόνο, τι λέει και κάναμε έτσι κύκλους. Κάναμε κύκλους, διόδια, ξανά διόδια. Πληρώσαμε δύο φορές διόδια. Πληρώσαμε δύο φορές διόδια, bro. Εσύ δεν μου έχεις μιλήσει πολύ για την Εντάξει, τώρα ξύπνησα και εγώ. Τώρα είμαι λίγο, χτυπάει το κρύο και... Δεν ξύπνησες λίγο? Τώρα ξύπνησα. Ωραία είναι εδώ, παιδιά. Περάσουμε ωραία. Άντε πάμε. Φιλιά. Δικιά σου δεν θα έρθουμε εδώ? Τι εννοείς? Τι είναι? Αυτό το λες ως... Καλά, αυτό δικιά σου ιδέα ήταν ή δικιά σου ιδέα ήταν, γιατί θα σου απαντήσω και αναλόγως. Χαρούμενο. Ναι, δικιά μου ήταν.
Οκ. Να πάρουμε κεμπάπ χοιρινό. Κεμπάπ χοιρινό. Ναι. Τι έχει. Ό,τι έχει πάρει. Α, εγώ είχα πει όλη τη χάρα να πάρουμε, αλλά δεν μ' ακούνε. Λοιπόν, 2 πατάτες, πράσινη σαλάτα με ρόκα, πατζάρια, μοσχαράκι στο γνωστό και κόκορα. Εγώ και τυραννιτά κολοκυθάκια άτομα. Να μην χτυπήσουμε mix grill. Το mix grill που είναι? Νομικό είναι το μεξικό. Μια πιατέλα με ό,τι έχεις. Φέρει και το ζυγούρι, Ναι, φέρει και το αλλά κότσι. εγώ ρε παιδιά σούβλα πρέπει να πάρουμε μια σούβλα. Δεν είπαμε κεμπάπ. Πεινάμε. Όχι απλά. Το κάναμε Γιάννης πεινάς. να όχι. Αυτό μόνο. Αυτές είναι προσωπικές στιγμές. Πώς, Ας πούμε πεινάω σιγάρι. τόσο. Ακριβώς. Ναι, πάρα πολύ. Έχω να φάω από χθες το μεσημέρι και περιμένω αυτή τη στιγμή για να Εγώ φάω. θα πάω. Πεινάσαμε και περιμένουμε να φάμε. Πεινάω καλά, καλά. Είναι καλά. Ευχαριστούμε. Φράκα που πάνε κάμερα. Γεια μας παιδιά. Πάντα τέτοια, πάντα τέτοια. Πολύ τίμιο και πήραμε και πολύ σωστή ποσότητα. Δηλαδή ούτε να σκάσουμε, να χορτάσουμε ωραία. Κάναμε και τώρα μέχρι να τελειώσουμε το τσιγαράκι, κάναμε και μια παραγγελία πατάτα ψωμί για να σκουπίσουμε τα πιάτα, να διευκολύνουμε τη λάτζα, όχι τίποτα. Πολύ όμορφο. Top bro. Τραβάς. Κάτσε Τραβάς. Ωραία. Όχι τίποτα, γιατί πριν το τραβούσε και αυτό. Και είπα μην χάσει το μυαλό. Είμαστε... Αχ, κάτσε εκεί. Βαρέ ο ήλιος. Σκάσαμε. Πολύ νόστιμα όλα. Πάμε για γλυκό, καφέ, κάτι τέτοιο τώρα να ισιώσουμε. Λίγο περπάτημα σίγουρα. Θέλει. Να χωνέψουμε. Περπάτημα. Το αντίθετο. Να πάτε. Θέλει ένα ωραίο καναπέ. Μια χαρά είναι το focus λέει. Λογικά φαίνεσαι. Εγώ δεν έχω μιλήσει σε αυτό το βίντεο. Όντως. Για πες φίλε, Τι να πω. έφαγες τι έκανες? Έφαγα. Και όλα καλά. Έφαγα ήπια. Πόσα πεντηράγια είχαμε? Δεν μέτρουσα ρε. Αυτά είναι τα ωραία. Διακοπές, δεν οδηγάς κιόλας, Κάμω. Έχω δώσει το αυτοκίνητό μου στον Κώστα Ναι. και εγώ είμαι μπάλα. Κάνεις τη βιντεάρα σου. Βλέπω εδώ τη θέα.
Αυτά είναι. Κάνω το βιντεάκι μου. Αυτή είναι η φάση. Μπράβο, Μαλίνα. Χαίρομαι για εσένα. Τι κάνουμε τώρα? Καφέ. Τι κάνουμε? Δεν ξέρουμε. Εδώ δεν έχει, μόνο έξω. Εντάξει. Κάτσουμε έξω. Κοίτα, η αλήθεια είναι ότι εντάξει, καφές τώρα και χωρίς τσιγάρο τώρα. Άμψο. Τσάπα καφέ. Το θέμα είναι μην φύγουμε από εδώ με την ταινία. Πάμε να δοκιμάσουμε την τύχη μας σε κάποιο άλλο καφέ. Δεν καθόμαστε έξω. Δεν καθόμαστε. Τόσο πολύ κρυώντα, εγώ έχω κολλέψει έξω. Τι άλλο να πεις από μένα. Ωραία, θέλετε έξω. Χωρίς σιγάρο τώρα. Έξω, οκ. Να πω, κάσε πρώτα παιδιά. Εσύ τι, όχι. Με αυτό λέω τον πλάστη. Θα δίνουμε το Γιάννη. Δεν γίνεται δουλειά με τίποτα. Τι έγινε ρε φίλε, θα με δω λίγο στο σομπά να σταθούμε. Γιατί το ψύχος είναι δυνατό. Θα τα πάρω τα καρμουνάκια, θα τα βάλω μέσα στο μπουφάν. Μαλάκα, κάβλα. Φεύγουμε. Να κάνουμε κάτι. Σε εγώ. Κρύο, λέω, έξω κρύο. Τώρα καλά είναι. Θα πάω για λίγο εκεί να αισθανθώ. Άσε με σπουδά. Άσε με σπουδά. Έχουμε βάλει εδώ. Όλα. Όλα ανοιχτά. Ό,τι λειτουργεί. Ωραίο, πολύ ωραίο το θερμαινόμενο κάθισμα. Πολύ ωραίο. Το έχω κλείσει τώρα, αλλά. Και ένα θερμαινόμενο τιμονάκι. Α, είπαμε είναι και το τιμόνι. Ναι. Πώς? Πώς? Δεν σε βλέπω. Πού να με δεις τώρα, κάτσε μισό. Γυρνάμε. Εγώ νηστάζω, οριακά πέφτω και κοιμάμαι εδώ πέρα μέχρι να πάμε σπίτι. Κοιμήσου. Θα κοιμηθώ, μάλλον θα είμαι κάποια στιγμή έτσι. Αλλά γενικότερα η εμπειρία σήμερα ήταν 10 στα 10, περάσαμε πάρα πολύ ωραία. Χαρήκαμε και τα γενέθλια του Γιάννη. Και προσωπικές ευχές να δώσουμε στο τέλος ή τώρα? Δεν θα δώσεις. Μετά θα δώσω. Είναι cringe.